είμαι εδώ, τολμάω και μπορώ. Κοιτώ τον ουρανό και δυο μάτια που λάβουν έχω εγώ. Τα αστέρια τα φορώ γύρω από το λαιμό. Είμαι το όνειρο σου ζωντανό κι είμαι εδώ. Γεια σας αγαπητοί φίλες και φίλοι του Hi TV και σήμερα, ναι, ένα ακόμα όπα είναι στον αέρα. Λοιπόν, σήμερα νιώθω πολύ γκλαμ, σήμερα νιώθω πολύ κυρία, γιατί σας έχω μία κυρία της ελληνικής showbiz με τα πιο αστραφτερά μάτια. Μία γυναίκα φωτιά και λαύρα, όπως σας το είχα υποσχεθεί την προηγούμενη εβδομάδα. Μία πανέμορφη κοπέλα που ξεπηδάει σιγά σιγά στην ελληνική δισκογραφία και το όνομα αυτής Κατερίνα Ιωάννου. Θα απολαύσουμε λοιπόν ένα τραγούδι της που λίγο πολύ όλοι το γνωρίζετε μέσα από το YouTube, γιατί έχει χιλιάδες προβολές. Είναι ένα τραγούδι έτσι πονεσιάρικο, μπορώ να πω. Ένα τραγούδι που το έχουμε σιγοτραγουδήσει όλοι όταν είμαστε λίγο έτσι στα ζουζουνιάρικά μας, είμαστε λίγο στα μελαγχολικά μας. Εκείνη όμως δεν είναι καθόλου μελαγχολική προσωπικότητα. Είναι πολύ έξω καρδιά και έχει να μας πει πάρα πολλά. Όμως ο ποιητής την έμπνευσε να πει μόνη μου. Πάμε να το δούμε. Μόνη μου κι αυτό το βράδυ προσπαθώ να ηρεμήσω. Τη μοναξιά μου προσπαθώ να πολέμησω, να μην λυγίσω. Μόνη μου, μόνη μου, μέσα στη νύχτα με εμένα θα παλεύω τον εαυτό μου για άλλη μια, θα κοροϊδεύω και σε γυρεύω. Μόνη μου, μόνη μου μετράω κάθε βράδυ στον πόνο μου παρέα το σκοτάδι. Μόνη μου μετράω κάθε δάκρυ που μ' άφησες μονάχη σε μια άκρη. Και τι θα κάνω δεν ρωτάς αγόρι μου. Μόνη μου θα μείνω, μόνη μου. Μόνη μου δεν θα μπορώ ξανά τα μάτια μου να κλείσω. Μην κοιμηθώ και στον όνειρό μου σαν την κρίσω. Εκεί θα σβήσω. Μόνη μου, μόνη μου μετράω κάθε βράδυ στον πόνο μου παρέα το σκοτάδι. Μόνη μου μετράω κάθε δάκρυ που μ' άφησες μονάχη σε μια άκρη. Και τι θα κάνω δεν ρωτάς αγόρι μου. Μόνη μου θα μείνω, μόνη μου. Μη γυρίζεις τώρα, μη συνηθίζω στη σιωπή. Μη γυρίζεις αν δεν θες αγόρι μου. Μόνη μου, άσε με μόνη μου. Μόνη μου μετράω κάθε βράδυ στον πόνο μου παρέα το σκοτάδι. Μόνη μου μετράω κάθε δάκρυ που μ' άφησες μονάχη σε μια άκρη.
τι θα κάνω, δεν ρωτάς αγόρι μου. Μόνη μου, θα μείνω μόνη μου. Πάρα πολύ ωραία! Και ήρθε η στιγμή. Τρόμαξε, Κατερίνα. Τρόμαξα. Και ήρθε η στιγμή να σας παρουσιάσω όλα αυτά που έλεγα. Δικαίως νομίζω τα έλεγα. Ναι. Τα πιο ωραία μάτια της ελληνικής showbiz. Ναι. Μην τα Για προλάβεις, πες. Κατερίνα. Για πες. Είσαι, μπορώ να ομολογήσω, από τις πιο πληθωρικές γυναίκες, όχι όμως προς τα έξω, στο έτσι. Δηλαδή είναι η πρώτη εκπομπή, παιδιά, εσείς δεν βλέπετε από κάτω, μέσα το δελτίο ειδήσεων, από κάτω είσαι χύμα και από πάνω είσαι με το σακάκι. Είναι η πρώτη φορά που φοράω τα κούνη, θέλετε να σας το δείξω. Όχι. Αλήθεια, Λονά. Λοιπόν, Κατερίνα, θέλω να μου πεις, είσαι τόσο ωραία κοπέλα, με τόσο εκφραστικά μάτια και ξέρω ότι στο πέρασμά σου, όταν βγαίνεις, Ναι. να σιγοτραγουδήσεις, γιατί κυρίως εσύ λες μπαλάντες, αγαπάς πολύ την Πάολα, να πω αυτό, Ναι, το έχω πολύ καταλάβει την αυτό. Αλλά μέχρι εκεί. Ναι, ναι, μα εσύ έχεις τη δική σου προσωπικότητα, τη Έτσι. δική σου φωνή, δεν αντιγράφεις, δεν κάνεις τίποτα. Απλά τη θαυμάζεις Ναι. και είναι ωραίο να θαυμάζουμε. Απλά έχω παρατηρήσει και στα βιντεάκια στο YouTube ότι πιο πολύ είσαι του ερωτικού ρεπερτορίου. Δηλαδή πιο πολύ θα σε ακούσουμε στο YouTube. Αγαπάω, βρε γογό μου. Κάτσε, περίμενε, ακόμα τώρα ξεκινήσει. Γι' αυτό, η εκπομπή. επειδή άμα Θα σε αγαπάς, ρωτήσω, βγάζεις και άμα το αγαπάς, συναίσθημα. θα σε ρωτήσω. Τι νόμιζες, έτσι θα φύγεις από εδώ. Λοιπόν, όταν βλέπουμε μια τέτοια γυναικάρα στο stage, γιατί συνήθως όλες είναι μη ξεριξιές. Ναι. Λοιπόν, και βλέπουμε μια γυναικάρα, είσαι επιβλητική. Ναι. Λίγο. Πώς αισθάνεσαι με τα τρικά βλέμματα που σαστίζουνε? Άνετα. Σ' αρέσει? Ναι. Σε κολακεύει? Ποια γυναίκα δεν αρέσει? Ναι, σε σένα ένα λίγο παραπάνω, γιατί εγώ το έχω ζήσει, ίδιο γιατί είναι. έχουμε δουλέψει και μαζί, ότι όντως, ήταν πολύ ωραίες κοπέλες μες στο μαγαζί, βγαίνανε, τις θαυμάζανε, τις καμαρώναν. Με το που έβγαινε η Κατερίνα, δηλαδή παθαίναν ένα κάτι, ένα καρδιοκτύπη. Κατερίνα, να πούμε τώρα λίγο για τη δουλειά σου και μετά θα ξεκινήσω να τα ρωτάω όλα αυτά για τα προσωπικά σου, που θα πας διακοπές, που δουλεύεις και τα σχετικά. Ναι, ναι. Λοιπόν, παρακολουθήσαμε το μόνη μου. Ναι. Το μόνη μου να πούμε ότι είναι ένα τραγούδι που έχει αγαπηθεί πάρα πολύ, τουλάχιστον μέσα από το Και διαδίκτυο. εγώ το αγαπάω πάρα πολύ. Ήταν κάποια συναισθηματική φόρτιση όταν το είπες, γιατί είσαι πάρα πολύ Όταν μου εκφραστική. το δώσανε, Να πούμε καταρχήν ότι το έχει γράψει στίχο μουσική Ο Ντέρεκ Λιοντής, που τον έχουμε φιλοξενήσει στην εκπομπή. Αγαπάει πολύ η Κατερίνα, όπως και εμείς αγαπάμε. Η σκηνοθεσία του βίντεο κλιπ έχει γίνει από τη Funky Glam, που ανήκουμε όλοι σε αυτό το πακέτο της Funky Glam, γι' αυτό βγάζει και φυσικά μεγάλες υπερπαραγωγές. Και έχει και όλα τα μεγέθη, αυτό που το βάζεις. small, medium, large. Ήσουνα. Ναι. Μόνο ξεκινάει από το έξτρα, small. Ήσουνα σε συναισθηματική φόρτιση. Γιατί Ναι, βλέπουμε... όντως ήμουνα. Και όταν μου Γίνε το λίγο, λέει. Κατερίνα μου, πιο εδώ, σε βλέπουνε κιόλας. Και όταν μου το λέει ο Θοδωρής και μου λέει να σου δείξω ένα τραγούδι, να δεις τα λόγια, να τα ακούσεις, και του λέω το έχω πάρει. Εγώ Είναι μιλάω για μένα την γραμμένο εικόνα ότι βλέπουμε στο πρόσωπό σου, στην έκφρασή σου, παρόλο που εγώ θα το πω για σένα, είσαι λίγο αντιστάρ. Δηλαδή ξέρω ότι σε έχουν καλέσει και σε εκπομπές πάρα πολλές, ξέρω ότι γενικότερα σου κάνουν προτάσεις να φωτογραφηθείς και εσύ αρνείσαι. Ναι. Δηλαδή δεν το γουστάρεις, ρε παιδί μου. Όχι, όχι, όχι. Εσύ γουστάρεις να τραγουδάς μόνο. Μόνο. Να εκφράζεσαι. Ναι, ρε Κατερίνα μου. Εγώ αυτή την απορία την έχω και με τον Ντέρεκ πάρα πολύ καιρό. Ένα τραγούδι σου φτάνει στην κορυφή κάποια στιγμή. Ναι. Θα συνεχίσεις να είσαι αυτός ο χαρακτήρας, δηλαδή με την. Ναι. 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 Σε δύο. Έχω ξεχωρίσει ποιους άνθρωπους. Δεν θα είμαι ο ίδιος χαρακτήρας. Α, ναι. Ναι. Αυτό Γιατί πρέπει. Καταρχήν εσύ είσαι Θεσσαλονικιά. Η μαμά μου είναι από εκεί. Ναι, γενικά η Θεσσαλονίκη φημίζεται ότι βγάζει πολύ ωραίες φωνές. Το έχω ακούσει. Είναι Αλλά δεν έχω φημολογία. μεγαλώσει εγώ στη Θεσσαλονίκη. Α, δεν έχεις. Έχεις δουλέψει στη Θεσσαλονίκη. Όχι. Δεν έχω δουλέψει. Α, δεν έχεις δουλέψει. Θα ήθελες όμως κάποια στιγμή. Πολύ. Ποιον τραγουδιστή, μάλλον όχι, ποια τραγουδίστρια η Πάολα. Ναι. Τραγουδιστής Μακρόπουλος. Αλήθεια. Και οι δύο Θεσσαλονικής. Τον αγαπώ. Φωνάρες, καταπληκτικοί και γενικότερα στα πιο λαϊκά μαγαζιά, δηλαδή για τους τραγουδιστές που είσαστε, θέλετε να είστε Κάτσε να το πω, περιμένετε μισοτάκι, θα το βρω, που θα πάει. Ερωτολαϊκό, καψουρό τραγουδιστές, έχετε αυτά τα πρότυπα. Και οι δύο έχουν πει ύμνους. Εσύ να πω ότι είσαι φαινόμενο, δηλαδή το πόσο αντρικά κομμάτια λέει η Κατερίνα Ιωάννου, δηλαδή είναι τρομερό. Συνήθως οι γυναίκες δεν τα αγγίζουνε. Τα αγαπάω. Γιατί οι άντρες δεν ξέρω, βγάζουν καλύτερα. Δεν ξέρω, εγώ όμως Κομμάτια. εσένα έχω δει ότι τα αντρικά και τα υποστηρίζεις και τα βάζεις στο ρεπερτόριό σου. Προσπαθώ. Όχι, δεν προσπαθείς, τα Προσπαθώ. υποστηρίζεις στον υπέρτατο βαθμό. Απλά βλέπω ότι τα αντρικά κομμάτια, δηλαδή δεν μασάς να πεις και ένα γονίδι. Όχι.
Ίσα-ίσα πρώτα θα πει το γονίδι και. Πρώτα θα πω το γονίδι και μετά θα πω τα υπόλοιπα. Τα μοντερνάκια, τα λαϊκό. εμπορικά που βγαίνουν τώρα. Ναι, εντάξει, Θεοδωρίδου, τα κλασικά. Αυτά είναι για σένα μοντερνάκια. Ναι. Ναι. Δηλαδή να σου πω κάτι, η ίδια Αδάμου δεν την αγγίζουμε. Όχι, όχι. Γενικά τέτοιο ρεπερτόριο. Όχι. Καλά, δεν νομίζω ότι κανένα μαέστρο θα σου λέγε και ποτέ ότι Κατερίνα, έλα να πούμε τάμτα. Δηλαδή θα ήταν αστείο. Όχι, ποτέ. Όχι Και δεν μου το αστείο. έχουν πει. Ότι δεν μπορεί να το υποστηρίξει. Απλά λόγω εμφάνιση, δηλαδή άμα δίναν σε ένα τάμτα, α πούμε, σε μένα τι θα δίναν. Κατερίνα Στανίση, κάπω έτσι το έχω στο Ναι. μυαλό μου. Παρόλο ότι είσαι πάρα πολύ μικρούλα. Σ' αγαπώ. Όχι, είσαι μικρούλα Κατερίνα.